Σάββατο 10 Ιανουαρίου αύριο και πάμε να δούμε παρέα ποια είναι η βασική ενέργεια για την αυριανή ημέρα, τι χρειάζεται να προσέξεις, πού να εστιάσεις, αλλά και ποια ενέργεια θα υποστηρίξει αύριο την ψυχή σου. Καλησπερίζω τους πάντες, καινούριους και παλιούς, είμαι η Χαρούν, είμαι εναλλακτική θεραπεύτρια. Σε προσκαλώ να κάνεις εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχεις ήδη κάνει. Μπορείς κάτω από το βίντεο να αφήνεις τα δικά σου σχόλια, πώς βλέπεις αυτές τις πληροφορίες, αυτά τα συμπατικά μηνύματα, αν σε υποστηρίζουν, και γράφτε μου αν δουλεύετε και λίγο τον εαυτό σας μέσα από τις συμβουλές που δίνουμε εδώ. Και φυσικά όποιος θέλει μια δική του ατομική θεραπεία να δουλέψει την ενέργειά του, μπλοκαρίσματα, την ευθυγράμμιση του με το δικό του φως και τον ανώτερο εαυτό του, μπορεί να μου στείλει προσωπικό μήνυμα στη σελίδα μου στο Facebook. Πάμε λοιπόν να δούμε για αύριο ποια είναι η βασική ενέργεια της ημέρας. Τι θέλει να μας πει το σύμπαν. Να εμπιστευθείς το μονοπάτι που απλώνεται μπροστά σου. Εμπιστεύσου αυτό που ξεδιπλώνεται στη ζωή σου. Κάθε βήμα είναι ένα κομμάτι του ταξιδιού, ώστε να γίνεις αυτό που πραγματικά είσαι. Πολύ πολύ ωραία ημέρα λοιπόν αύριο. Εμπιστευτείτε τις αλλαγές. Μπορεί κάποιοι από εσάς να νιώσετε περισσότερη ένταση, άγχος, στρες, φόβο για κάτι καινούριο, για κάποια αλλαγή που συμβαίνει στη ζωή σας. Το σύμπαν σας λέει να δείξετε εμπιστοσύνη. Είναι κάτι που πρέπει να γίνει αυτή η αλλαγή, γιατί εκεί σας οδηγεί το μονοπάτι σας και είναι ευθυγραμμισμένο με τα θέλω της ψυχής σας. Οπότε αποδεχτείτε το χωρίς φόβο, χωρίς ανασφάλεια και προχωρήστε στην εξέλιξη της ζωής σας και στην εξέλιξη που θα φέρει η αυριανή ημέρα. Πάμε να δούμε τι χρειάζεται να προσέξετε. Να κάνετε ειρήνη με το παρελθόν σας. Δεν χρειάζεται να ξαναγράφεις την ιστορία, απλά σταμάτα να παλεύεις με το ίδιο κεφάλαιο. Η ειρήνη ξεκινάει με την αποδοχή. Ίσως λοιπόν κάποια θέματα οικογενειακά με τους ανθρώπους, τους κοντινούς σας αύριο έρθουν στην επιφάνεια, ίσως κάποιες αλλαγές. Κάντε ειρήνη μέσα σας, αποδεχτείτε την κατάσταση, αποδεχτείτε τους ανθρώπους, προσοχή λίγο παραπάνω αύριο στις εντάσεις με τους ανθρώπους της οικογένειας, γιατί είναι καρμικά θέματα που θα βγουν στην επιφάνεια, ίσως κάποια πράγματα, κάποιες καταστάσεις και κάποιες σχέσεις που σας κρατάνε πίσω από τη δική σας εξέλιξη, η ψυχή αντιλαμβάνεται, αντιδράει. Κάντε ειρήνη με το παρελθόν σας, κάντε ειρήνη με τις παλιές δομές της οικογένειας και προχωρήστε μπροστά στις αλλαγές που σας φέρνει το σύμπαν. Κάτι που μου έρχεται αυτή τη στιγμή έτσι ίσως σαν πληροφορία και θέλω να τη μοιραστώ, είναι ότι ίσως κάποιοι από εσάς θέλετε να κάνετε κάποια καινούρια πράγματα στη ζωή σας και βλέπετε άτομα από την οικογένειά σας να σας κρατάνε πίσω, να αντιδρούν, να αντιστέκονται, να βγάζουν τους δικούς τους φόβους. Μην μπείτε στη διαδικασία του να αρπαχτείτε, να τσακωθείτε, να καυγαδίσετε. Απλά ενημερώστε και επισημάντε τους ότι εσείς έχετε το δικό σας μονοπάτι, εμπιστεύεστε το μονοπάτι σας και προχωράτε μπροστά. Και αν σας αγαπάνε, ας το αποδεχτούν και ας το ακολουθήσουν. Μου ήρθε ως πληροφορία, τη μοιράζομαι μαζί σας. Πάμε να δούμε τι θα σας υποστηρίξει αύριο. Καλωσόρισε τις σκιές σου. Οι σκιές σου κρατάνε την αλήθεια που χρειάζεσαι. Καλωσόρισέ τες, άναψέ τες, δώσ' τους, βάλ' τους φωτιά και χρησιμοποίησέ τες για να μεταμορφώσεις τη ζωή σου. Όπως λοιπόν είπα πριν, το παράδειγμα με την ένταση που μπορεί να βγει μέσα σας, αυτές είναι οι σκιές από τον εαυτό σας. Αυτές είναι οι σκιές που καλό θα είναι να εστιάσετε και να δώσετε την προσοχή σας αύριο. Τι είναι αυτά που φοβάστε για να προχωρήσετε μπροστά, τι σας αγχώνει, τι σας εμποδίζει, τι σας δυσκολεύει, από πού γεννιέται η ανασφάλειά σας, πού είναι η πηγή και η ρίζα της κατάστασης που σας κρατάει πίσω και δεν νιώθετε εμπιστοσύνη στο μονοπάτι σας. Σε αυτά τα κομμάτια αύριο είναι καλό να εστιάσετε και να τα δουλέψετε λίγο παραπάνω για να τα απελευθερώσετε. Ποια ενέργεια θα υποστηρίξει αύριο την ψυχή σας σε όλη αυτή την κατάσταση?
να αντιμετωπίσετε καταστάσεις ελέγχου από την οικογένεια προς εσάς και καταστάσεις ελέγχου από τις σκιές σας που ελέγχουν τον εαυτό σας. Προσπαθείς να ελέγχεις τους άλλους, το να προσπαθείς να ελέγχεις τους άλλους, το μόνο που κάνεις είναι να περιορίζεις τη δική σου ελευθερία. Επέτρεψε να φύγει η ανάγκη για έλεγχο και εμπιστεύσου τη ροή. Εμπιστεύσου το μονοπάτι σου δηλαδή, του πού θέλει να σε πάει αύριο η μέρα, πώς θέλει να σε εξελίξει, τι θέλει να σου πει, τι θέλει να σου δείξει. Δουλέψτε λίγο με τις δικές σας σκιές που φοβόσασταν τόσο καιρό να αναγνωρίσετε. Αφήστε τον έλεγχο και προς τον εαυτό σας και προς τους πιο κοντινούς σας ανθρώπους. Εδώ η εικόνα δείχνει ότι κάνουμε ειρήνη με οικογενειακά πρόσωπα και νομίζω ότι όλα θα πάνε καλά, αρκεί να έχετε εμπιστοσύνη και να προχωρήσετε προς τα μπροστά σε αυτά που πρέπει να αλλάξετε και να μην φοβηθείτε να αφήσετε πίσω καταστάσεις που σας μπλοκάρουν και σας ελέγχουν. Μπες στη δύναμή σου και αντιμετώπισε με εμπιστοσύνη, με πάθος και με γενναιότητα όλες αυτές τις καταστάσεις αύριο. Άφησε τον εαυτό σου να ξεπεράσει τις δύσκολες καταστάσεις και με την οικογένεια και τον έλεγχο και με τις δικές σου προσωπικές σκιές. Σπάσε τους περιορισμούς σου και απελευθέρωσε όλα αυτά τα κομμάτια που σε περιορίζουν και σε ελέγχουν. Έτσι θα μπορέσεις να ζήσεις και να νιώσεις το παραμύθι στη ζωή σου, την ομορφιά και τη μαγεία που θέλει το σύμπαν να σου φέρει, αν αφήσεις τον έλεγχο και αναγνωρίσεις τις σκιές σου. Πίστεψε σε αυτό που θεωρείς ως αδύνατο να γίνει. Απελευθέρωσε αυτόν τον έλεγχο. Ίσως έχεις μάθει να ελέγχεις τις καταστάσεις από φόβο τόσα χρόνια στη ζωή σου, αλλά χρειάζεται να το παραδώσεις, να το αφήσεις να φύγει. Ίσως για κάποιους από εσάς είναι σαν μια τεράστια θυσία το να επιτρέψετε να αφεθείτε στη ροή και να σας πάει η ροή και η αλλαγή εκεί που θέλει να σας πάει, αλλά πραγματικά είναι πάρα πολύ σημαντικό να το αφήσετε να φύγει, να το τελειώσετε όλον αυτόν τον έλεγχο, να βάλετε μία παύση. Πάμε να δούμε ποιο είναι το μήνυμα που θέλουν να σας δώσουν τα πνεύματα των ζώων για όλη αυτή την αυριανή ημέρα. Πάρε χρόνο έξω, βγες έξω αύριο, μη μείνεις κλεισμένος μέσα στο σπίτι σου, μη μείνεις κλεισμένος μέσα στον εαυτό σου. Ίσως έξω γνωρίσεις νέους ανθρώπους, πάρεις νέες πληροφορίες. Ίσως το μονοπάτι σου και το σύμπαν αύριο με το να πάρεις χρόνο έξω από το σπίτι σου έχει να σου δείξει κάτι. Επίσης, ίσως πολλοί από εσάς με αυτές τις αλλαγές που έχουν ήδη ξεκινήσει να συμβαίνουν στη ζωή σας και δεν τις εμπιστεύεστε, έχετε μείνει κλεισμένοι μέσα στο φόβο σας, μέσα στον εαυτό σας, μέσα στο σπίτι σας σε μία αδράνεια. Εδώ τα πνεύματα των ζώων σας ζητάνε να πάρετε έξω χρόνο. Βγείτε από το σπίτι λοιπόν αύριο, βγείτε έξω, μπείτε ενεργά στη ζωή και θα έρθουν όμορφα και καινούργια πράγματα. Η ροή θα αρχίσει να αλλάζει. Ο Πυρίτης έλκει υγεία και επιτυχία, καλωσόρισε τη δύναμη και τις προοπτικές σου. Άρα νέες προοπτικές, νέα πράγματα ανοίγονται για σένα, έλκεις αυθονία και υγεία σε όλα τα επίπεδα. Οπότε βγες έξω αύριο, εμπιστεύσου το μονοπάτι που ανοίγεται μπροστά σου, μπορεί να δεχτείτε προτάσεις από φίλους, από συνεργάτες, από γνωστούς. Αποδεχτείτε αυτές τις προτάσεις αύριο, βγείτε έξω, προχωρήστε, φύγετε από τη ροή, μη μείνετε στο φόβο, μη μείνετε σε όλον τον έλεγχο από την οικογένεια και από όλα αυτά που συμβαίνουν στη ζωή σας. Οι αλλαγές γίνονται όταν εσείς αφεθείτε στη ροή, εμπιστευτείτε την αλλαγή και αλλάξετε την ενέργεια μέσα σας, ώστε να μπορέσετε να αλλάξετε και την ενέργεια γύρω σας.
Αυτά λοιπόν για την ενέργεια της αυριανής ημέρας. Μία εύκολη, θεωρώ, αρκετά εύκολη ημέρα, αρκεί να πιάσετε όλες αυτές τις ευκαιρίες και να τις εκμεταλλευτείτε. Σας εύχομαι να περάσετε υπέροχα, να είναι πολύ εύκολα τα πράγματα στη ζωή σας και γράψτε μου πραγματικά αν έχετε προτάσεις για αύριο, αν σκέφτεστε να μείνετε μέσα ή αν άλλαξε η απόφασή σας και κάνετε το βήμα να προχωρήσετε μπροστά και να απολαύσετε το χρόνο σας έξω. Να είστε καλά, φιλιά πολλά σε όλους.